Αυξητική πορεία έχει πάρει τις τελευταίες εβδομάδες η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης μετά την διακοπή της επιδότησης που έδινε η κυβέρνηση στην Αγγλία. Μάλιστα, ως και τώρα και με την τιμή φωτιά, αρκετοί είναι οι καταναλωτές που προμηθεύονται πετρέλαιο θέρμανσης. Έχει ανεβεί αρκετά, όχι μόνο η θέρμανση, αλλά γενικά όλα τα καύσιμα. Βρισκόμαστε γύρω στο 1,35 η μέση τιμή του νομού αυτή τη στιγμή. Σαν καταναλωτές, λόγω του ότι είμαστε της τελευταίας στιγμής, τώρα που κρύωσε αυτές τις μέρες ο καιρός, ξαναξεκίνησε δειλά-δειλά να υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον για προμήθεια πετρελαίου θέρμανσης. Γιατί σιγά-σιγά τελειώνουν τα αποθέματα των καταναλωτών που εφοδιάστηκαν στις αρχές Οκτώβρη. Μεγάλη ανάσα και βοήθεια ωστόσο στην τσέπη των καταναλωτών έχει αποτελέσει το επίδομα θέρμανσης, όπου η πληρωμή της επόμενης δόσης του επιδόματος θέρμανσης είναι προγραμματισμένη για τις 28 Φεβρουαρίου για τις αγορές που θα τιμολογηθούν έως 31 Ιανουαρίου του 2023 υπό την προϋπόθεση καταχώρησης των απαιτούμενων στοιχείων έως 15 Φεβρουαρίου του 2023. Κάποιοι καταναλωτές που έχουν προμηθευτεί πετρέλαιο θέρμανσης θα τους γίνει καταβολή στο τέλος αυτού του μήνα και στις αρχές του επόμενου, της δεύτερης δόσης του επιδόματος πετρελαίου θέρμανσης. Κάποιοι που έχουν συμπληρώσει τα λίτρα που έπρεπε να πάρουν, τα πήραν μαζεμένο το επίδομα πριν τα Χριστούγεννα, οπότε κάποιοι που πήραν συμπληρωματικά πετρελαίο θέρμανσης θα δουν κάποια μικροποσά να κατατίθεται στους λογαριασμούς τους.